κάμερα του Παύλου. Έλα, ακόμη το αγγέλιο. Είσαι περιμένει. Πάρε και το Δημόπουλο. Να μην γυρνάει το βίντεο ένα που κάνει. Πώς θα γυρνάει, ίσια. Πας, έλα εδώ. Τα λεμάλια εδώ πέρα. Τα ρεμάλια. Έλα, να. Με το μαχαίρι. Ήρθε η ώρα. Πάρ' το τσατήρ. Με το μαχαίρι θα κόψω αυτά. Να μην πονάει, κατευθείαν. Το ψαλίδι καλύτερα. Αλλά τώρα άντε, αυτό το μαχαίρι και καλό χατήρι. Δημόπουλε, θέλω μια δήλωση. Εντάξει είναι, θα κρεμαστεί αυτή. Πώς αισθάνεσαι που θα κοπεί... Θα κρεμαστεί η φούντα αυτή. Γάμα τη μεγάλη 2 χρόνια. Αυτό. Φάνηκε να πω. Ο Τζίμις πού είναι? Ποιο μαχαίρι. Πρόσεξε μην κάνει το μαχαίρι πόσο. Με το έφαγες αν με το έφαγες κανένα. Κάνα αυτή. Καλά δεν είναι καθόλου τώρα. Έλα τράβω. Φαίνεται. Είναι μεγάλο τελειώνεις. Τελείωσε. Σου το δώσω Θεό σε δυο μάλι. Δεν πω ρε το γανημένο. Να σταμάτω το λίγο και συνέχισε μετά. Είναι μεγάλο ρε τώρα. Δεν είναι μεγάλο. Θα αργήσω μόνο εδώ πέρα τώρα. Δεν αργήσω. Μαλλί είναι, δεν θα κόψει τίποτα. Άιντε πιο κόψε. Καλά χαλαρώσει και τίποτα έχω δεν. Δεν παίρνει ρε. Μπράβο. Το τελευταίο βράδυ μου. Τελειώνεις εσύ. Τα κουβέντα ή από τα μάλια τόσο τρομερία, κόλπα το μαχαίρι. Τώρα 2 τριχούλες. Πόσο? 2 τρίχες. Τι είναι? Γεια σου κύριε Παπτή, πόσο όταν γιώνει. Δεν θα κουνιέσαι. Είναι Παπτάκι για σου. Άμα κουνηθείς θα πας με ένα αυτή λιγότερο στρατό. Ήθελα να δώσω σε 2 τρίχες θα το πάμε μικρό αυτού. Ο Θεός βοηθός. Ναι, δεν ξέρω. Ας είμαι παραγγελός, τρέμω τώρα, τρέμω. Έτσι να πάω τα γυαλιά να βλέπω. Και το γυαλί παραθέμασε. Πάτε. Σκύψε. Κάτσε. Η κάμερα... κόντου και πας κάτω. Το κεφάλι κάτω. Να βλέπω θέλω. Άντε, έλα, δες. Να τραβάει. Κεφάλι κάτω. Τελείωνε, τα χώνει, να δες, είδες. Έτσι. Άντε. Από πάνω προς τα Καρδιά μου γίνε σίδερο. Από κάτω προς τα πάνω. Είσαι έτοιμος? Πάει. Πού πάει ρε? Πώς είσαι να κοιμωσαι. Σε έφυγε να πάρω. Φέρε το. Όταν γυρίσουμε το καλό. Τόσο μεγάλο. Κάτσε, περίμενε. Φέρε το. Έχω το λεφτάκι να το πιάσω χαρμόδος. Όταν γυρίσουμε το καλό να το κολλήσουμε με τέτοιο. Βλόγκου στιγμής. Λιγόρι. Τι κάνει αυτό ρε? Για να μην φύγει, μην ξενυχείς πέρα πάνω. Το παπάει ρε. Παπάει ρε. Δεν φεύγει το έτοιμο να το κάνω τώρα. Πάμε λίγο ζηλεδάκι. Σε ποτέ είπα που πάνω τύλιγμα και κρέμασμα εδώ πέρα. Μισό λεπτό, Ράκη. Τι του πάει, Έλα. Αχ, η καλή μου. Τι είναι αυτό, δεν Μόνο είναι την αυτό. έμαθα από σένα ρε μαλάκα που να πάει και τα μαλιά. Όχι ρε φίλε. Κόψε τα μαλλιά, φέρνει και κάποια
Πολύ φίλοι είναι τώρα, μάθε εδώ. Σαν να σε έπαθα την πουτσα, Όχι εκεί κάτω. Πόσα γιομένα σήμερα? 30. 30. 30, Ναι, 30, ναι. Πρώτου. Τώρα που είσαι άσχος. Εδώ θα το κρεμάσουμε. Μπορείτε να Τώρα είσαι λούκρα. Μαλάκα, μεγάλο, μεγάλο. Πού το βάλουμε τώρα? Έχω πάτη στο πτέρνα. Ποιο πάνω, κόλλα το. Εδώ θα πάει. Εδώ για να μην ενοχλεί. Ναι, γιατί είναι Η κοτσίδα της κουτσιδούς. Ω κοτσίδα. Εδώ θέλει μια δοτογλυφίδα, παίρνει μια δοτογλυφίδα. το καθρέφτη εκεί μας λοιπόν. Πάει το πουλί. Θέλει για να πάω. Πετάξε αδερφή μου. Σαν για πατέρα μπορώ να κάνω. Όλα θέλει. Εδώ. Να, κάτω εδώ. Εκεί δεν πάρεις πάνω και. Όλα θέλει. Πού τη βάζεις κάτω ρε. Γύρε, μην πάρεις πάνω να ζωγάει. Πάω πίσω ρε. Δεν φεύγει από εκεί πέρα. Εντάξει. Ναι, έλα. Πάει η κατσέτα. Φτιάχνει το παθητό ρε τέτοιο σήμερα. Μαλάκα είναι πολύ περίεργο ρε μαλάκα. Γυμνός νιώθεις. Τώρα ναι, πάλι το κορδόνι. Να, κορδόνι. Πάρε το να ζωγάει. Μετά λες, τώρα αύριο και πάνε τα καρπάκια, πανούν και τα φτάκια και θα είσαι μοντέλο. Μας άστε. Όχι τότε. Είσαι μπουρδέλο τώρα. Ναι. Παράσταση έλαβε τέλος. Έλα, τελευταίο πλάνο. Τελευταίο πλάνο. Πάει το σίδα. Πάει. Το μάλι, πάει και το μάλι.